Επίσκεψη εξπρές θα πραγματοποιήσει αύριο Τρίτη ο πρόεδρος ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Στέφανος Κασελάκης στο Ηράκλειο. Ο ίδιος στην κεντρική του ομιλία στις 7.30 στην πλατεία Αγίου Τίτου θα μιλήσει για τις θέσεις και τις προτάσεις του κόμματος, καλώντας τους πολίτες να ψηφίσουν. Περιμένουμε τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, τον Στέφανο Κασελάκη, στην κεντρική ομιλία του στο Ηράκλειο και καλούμε όλους τους δημοκρατικούς προοδευτικούς πολίτες να υποδεχτούμε το συντοπίτη μας κριτικό Στέφανο Κασελάκη. Να ενώσουμε τις φωνές μας, τα χαμόγελά μας για την ελπίδα μας, για την πολιτική αλλαγή και το μήνυμα που θα σταλεί στην Κάλπη στις 9 του Ιούνιου. Yeah. Η Κρήτη ούτως ή άλλως είναι ένας πολιτικός τόπος που σηματοδότησε μεγάλες αλλαγές και το 81, αλλά και το 12-15 με τον Αλέξη ήταν από τους τόπους που σηματοδότησαν τη μεγάλη πολιτική αλλαγή που ερχόταν και ελπίζουμε ότι και αυτή τη φορά θα στηρίξει και θα σταθεί δίπλα και στο συντοπίτη μας, ξαναλέω, τον Στέφανο τον Κασελάκη, τον Χανιώτη. Και το Ηράκλειο και το Λασίθι και το Ρέθυμνο και τα Χανιά θα στείλουν ένα ηχηρό μήνυμα. Ο Στέφανος Κασελάκης θέλει να στείλει ηχηρό μήνυμα στις κάλπες την 9η Ιουνίου με στόχο μια μεγάλη πολιτική αλλαγή, ακολουθώντας προοδευτική κατεύθυνση για την Ευρωβουλή. Εμάς η αγωνία μας είναι να πάει ο κόσμος να ψηφίσει, διότι αν απέχουμε δεν θα αλλάξει τίποτα προς το καλύτερο. Ούτε κάποιο πολιτικό μήνυμα θα σταλεί που θα το αξιολογήσει η κυβέρνηση από την αποχή. Ούτε όμως και μια χαλαρή ψήφος διαμαρτυρίας αλλάξει τίποτα. Πρέπει να στείλουμε μια θετική ψήφο επιλογής προοδευτικής κατεύθυνσης, ένα κόμμα που έχει και πρόγραμμα και θέσεις. Τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία δίνουν πολύ μεγάλη σημασία στην αυριανή εκδήλωση του Προέδρου τους, θεωρώντας ότι θα μπορούσε στις ευρωεκλογές να αλλάξει ο πολιτικός χάρτης της Κρήτης. Και μετά την ομιλία του Προέδρου την Τρίτη, έχουμε και άλλη μια ανοιχτή πολιτική εκδήλωση, την Πέμπτη στις 8 το βράδυ, στην Νέα Ελκαρνασσό, στην πλατεία του Αγίου Νικολάου. Θα έχουμε τη Ρένα τη Δούρου και τον Παύλο τον Πολέκη σε μια ανοιχτή πολιτική εκδήλωση για να κλείσουμε κατ' ουσίαν με αυτή την εκδήλωση και την προεκλογική περίοδο στην Περιφερειακή Ενότητα Ηρακλείου.